Δηλαδή, θες να μου πεις ότι εμείς δεν κάνουμε τίποτα. Τέρμα για μας. Σύψ τα πάντα δηλαδή, έτσι. Δηλαδή, ο κόσμος θα συνεχίσει να είναι μια σκατοκοινωνία του κεράτα, εμείς δεν κάνουμε τίποτα, Κάτι θα γίνει κάποτε και θα αλλάξει ο κόσμος, θα αλλάξουμε κι εμείς. Και τι περιμένεις να φύγει. Να έρθει μια καινούργια μέρα, ένας καινούριος Χριστός, να αρχίσει τα θαύματα για να αλλάξει τον κόσμο. Αυτό περιμένεις, να κάποιος άλλος να έρθει να αλλάξει τον κόσμο. Εσύ είναι που ξέρεις τόσα. Κι είσαι σοφός. Πες μου, πώς θα αλλάξει ο κόσμος αν δεν αλλάξουμε εμείς. Πότε θα αλλάξουμε εμείς, ρε! Πότε! Κάποια στιγμή θα αλλάξουν τα πράγματα για μας. Μπορεί τότε να αποκτήσουν όλα ένα νόημα, να γίνουμε ευτυχισμένοι. Ευτυχισμένοι. Θα σας αφήσουν, ρε, αυτοί που κυβερνάνε τον κόσμο με τα κομπιούτερ να γίνεις ευτυχισμένος, ρε. Αποκλείεται, ρε. Δεν τους συμφέρει γιατί πρώτα οι ευτυχισμένοι δεν καταναλώνουν, ρε. Δεν είναι θύματα. Φυλακισμένοι, ναι. Ευτυχισμένοι, όχι. Σύμψε, δεν είπαμε. Ίσως η τεχνολογία να μην γίνει φυλακή μας. Άμα τη χρησιμοποιήσουμε σωστά, ίσως εκπληρώσει όλες μας τις επιθυμίες. Κάθε τι που επιθυμούμε να πραγματοποιείται. Όρσε γαμπρέ κουφέτο. Και καλό αυτό. Ρε, αν θες να καταστρέψεις κάποιον, ρε, κάντο όλες του τις επιθυμίες. Ό,τι γουστάρει. Όλες οι ασυνδοσίες να γίνουν επιθυμίες. Θέλει κάποιος να βάλει φωτιά στο δάσο και να το καίει, να το καίει. Να βάλει μια βόμβα σε ένα κτίριο να το ανατινάσει, και αυτό να γίνεται. Γουστάρει μια γκόμενα πεντάπιση και δικέφαλη, να την έχει. Αυτή την τεχνολογία θες να την πεντάπιση και τη δικέφαλη. Και νομίζεις πως ο κόρακας και οι δικοί του θα μας βοηθήσουν, ρε. Όλα μπορούν να αλλάξουν προς το καλύτερο, πρέπει, ακόμα και ο κόρακας. Πρέπει, ρε. Χειρότερα θα γίνουν τα πράγματα. Εδώ θα μαζευτούν όλα τα κοράκια του κόσμου και θα κάνουν μια παγκόσμια κυβέρνηση, ρε. Και μετά θα αρχίσουν τον πυρηνικό πόλεμο, ρε. Δεν θα μπαίνει λίθος επί λίθου, ρε. Ύστερα θα λιώσουνε τους πάγους και θα μας πνίξουνε σαν τα ποντίκια, ρε. Και όσοι επιβιώσουνε, θα βγάζουμε λέπια και ουρές. Και μετά θα μεταλλαχθούμε σε γυμνοσάλιακες. Η γη θα είναι ένας πλανήτης γεμάτος γυμνοσάλιακες, ρε, χωρίς ανθρώπους. Και άντε μετά, να καλέσεις τους εξωγήινους σου να μας βοηθήσουν. Που αντί να κάνουν αυτό, ρε, θα μας κατουράνε τα διαστημόπια γιατί αυτό μας αξίζει. Πήρα την απόφαση, σήμερα εδώ και τώρα, να αλλάξω, ρε! Χωρίς πολλές φιλοσοφίες. Γιατί το πέταξες, πες μου, γιατί θα του πούμε αν έρθει. Θα του πούμε πως η πραγματική αλλαγή είναι στις καρδιές μας, ρε, στις ψυχές μας και όχι στην τεχνολογία. Ψάξε να το βρεις, άκουσες. Αυτό που ήθελα να βρω, το βρήκα κιόλας. Τι έβγαλες τα ρούχα σου, τι έπαθες. Τι έπαθα, ένα φως μελούσε, μια φλόγα και η μέσα μου. Μελούσε ένα φως, είμαι γεμάτος φως. Είσαι καλά, γιατί δεν σηκώνει το κινητό, γαμώτο μου, πως έχω πλέξει εγώ με εσάς, γιατί σταματήσατε το σκάψιμο, ρωτάω. Εσένα περιμέναμε, δεν ξέραμε τι έγινε. Τίποτα δεν έγινε, δυο σώποι με δυο κόμενες. Γουστάρανε επίδημα στην εξοχή. Παραφυλάγαμε μέχρι να φύγουν. Τώρα όλα εντάξει. Τίποτα πια δεν είναι εντάξει. Πού είναι τα ρούχα σου, και τι ξερακώθηκες. Το φως. Με ζεσταίνει το φως. Ποιο φως, ρε. Τι λες ρε γαμμένε! Εδώ ήρθαμε για το χρυσάφι, ήρθαμε να σκάψουμε, γιατί λες κάνετε για την τρέλα σας! Την τρέλα την πραγματική δεν την έχεις δει ακόμα, κόρακα. Εκεί να δεις την τρέλα που έρχεται. Την τρέλα που θα φέρουν κάτι τύποι σαν και σένα. Με απειλείς ρε καναγκιός, μη σε φτέψω εδώ και τώρα, με απειλείς! Τίποτα δεν κατάλαβες. Κοίτα γύρω σου.
μια απειλή. Θα ξυπνήσεις αύριο το πρωί και θα συναντήσεις ένα μεταλλαγμένο σκύλο που θα σου πει 3 φορές το πάτερ ημών. Ύστερα θα βγάλει το τσουτσούνι του που θα μιλάει ρώσικα και θα σε κατουρίσει. Και εσύ να νομίζεις πως είναι η ψευδαίσθηση ενός χρηματιστηρίου που στηρίζεται στο ρέψιμο μιας πεταλούδας από το Αφγανιστάν. Τσιπς! Big Bang θα γίνει ο κόσμος και θα εξαγοραστεί από μια εταιρεία γυμνοσάλιακων που δεν θα ξύνεται ποτέ. Όχι. Δεν θα με κάνετε εμένα μέτοχο σε αυτή την εταιρεία. Αρνούμε. Ποτέ δεν θα με κάνετε. Ποτέ. Τι λέει, τρελάθηκε ο Παγμαθιό. Τι του έκανες, ρε, τι του έκανες. Εγώ τίποτα, στοργίζομαι. Πρώτη φορά το βλέπω έτσι. Ζήνω, σταμάτα, με καταλαβαίνεις. Σίγουρα, εσύ το τρέλανες. Με τις μαλακίες που λες, το τρέλανες κόλοπεδο. Όλα είναι μία ψευδαίσθηση. Σκάσε γάμο την τρέλα σου. Δεν θα του χαλάσετε εσείς τη δουλειά. Οι πληροφορίες είναι σίγουρες. Δεν μπορεί να είναι ψέματα. Σκάψτε! Σκάψτε! Μια πράξη είναι αρκετή να μας κάνει να αποκτήσουμε νόημα. Αλήθεια. Σε προστάζω και εγώ τότε. Στο κήρυγμα που έβγαλες πριν να μείνεις. Και από την ημέρα αυτή να μην αλλάξεις λόγο. Μήτε με αυτούς, μήτε με μένα. Γιατί είσαι και εσύ το ανώσιο μόρισμά μας. Δεν πρέπει να τους αφήσουμε να μας βάλουν το πατατάκι. Πρέπει να αντισταθούμε. Έτσι μόνο θα σώσουμε την ψυχή μας. Έτσι μόνο θα σώσουμε τον κόσμο. Έτσι μόνο θα γίνουμε αιώνιοι. Κατέβα από το μυαλό σου. Κατέβα στην άναψα. Φόρεσε και τα ρούχα σου τρελάρα. Όλοι μας έχουμε ανάγκη από τη σωτηρία. Και πετυχημένη και αποτυχημένη. Σκάσε! Φορέσέ τα και κατέβα! Συνεχίστε! Θα σας φάω απόψε. Σκάψτε! Κανένας δεν τη γλιτώνει. Κανένας! Κομμάτια σας κανόνιζω. Σκάψτε! Συνεχίστε! Τα πρώτα χρυσάφι και θα σας φυσκίσω όλους. Ο κόρακας χωμένος. Μες στις μίζες μεγάλες. Στις μίζες. Να βιώσω και ένα επιστήμονα, να μου φτιάξει ένα τεράστιο κομπιούτερ, να ελέγχω όλες μου τις επιχειρήσεις, να ελέγχω όλη την ανθρωπότητα, να ελέγχω τα μυαλά όλων των ανθρώπων. Να πατάω ένα κουμπί και θα γίνω διαταγές. Σκλάβος θα σας έχω. Κανένας δεν θα γλιτώσει. Κανένας. Σκλάβος. Από το κράτος θα γίνω και θα πουλάω.